Οι άνθρωποι του αθλητισμού είμαστε ιδιαίτερα ευαισθητοποιημένοι σε θέματα εθελοντισμού και ευελπιστούμε ότι μέσα και από αυτή τη δράση αλλά και από άλλες που θα ακολουθήσουν θα έρθουν πολλοί καινούργιοι εθελοντές δότες του μυελού των οστών στην Τράπεζα Ελπίδα. Δράσεις αθλητικού τουρισμού, όπως είναι η διοργάνωση αθλημάτων παραλίας, συνδυάζονται καταπληκτικά με τα ατέλειωτα χιλιόμετρα των παραλιών μας και τον καταπληκτικό καιρό. Έτσι λοιπόν, θα ήθελα να ευχαριστήσω την Ελληνική Ομοσπονδία της Σφαίρησης, τη Διεθνή Ομοσπονδία της Σφαίρησης, τον Ελληνικό Ναυτικό Όμιλο Γητιωτών, τον Όμιλο Sande Sports. Είναι πραγματικά αξιέπαινη η πρωτοβουλία του Συλλόγου Ελλήνων Ολυμπιονικών να διοργανώνει τέτοιες σπουδαίες αθλητικές δράσεις που ευαισθητοποιούν τον κόσμο για το έργο του Συλλόγου Ελλήνων Παιδιών με Καρκίνο Ελπίδα και της Τράπεζας Μυελού των Οστών. Το λιγότερο, το απόλυτα ελάχιστο που μπορούμε να κάνουμε όλοι μας είναι να συμμετέχουμε και να στηρίζουμε τέτοιες δράσεις. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να κατανοήσουμε όλοι ότι ο καρκίνος μπορεί να νικηθεί και ότι πλέον παράτι δεν είναι η νόσος, παράτι είναι η άγνοια και η προκατάληψη που το συνοδεύει. Από τη στιγμή που μπορούμε να στηρίξουμε τέτοιες ενέργειες όπως το να γίνουμε δότες Τράπεζας Μυελού των Οστών, μπορούμε να βοηθήσουμε πάρα πολλούς τους ανθρώπους μας και κυρίως πάρα πολλά μικρά παιδιά να βγουν νικητές σε αυτή τη μάχη. Βοηθήστε κι εσείς. Με λένε Δημόπουλο Γιάννη και είμαι υπεύθυνος ανάπτυξης του beach tennis στο σύλλογο Sande Sports. Πρόκειται για τον πρώτο σύλλογο που δημιουργείται και έχει ως στόχο την ανάπτυξη του αθλήματος του beach tennis. Με το Σύλλογο Ελλήνων Ολυμπιονικών καταφέραμε να διοργανώσουμε το πρώτο διεθνές τουρνουά beach tennis εδώ στην Αθήνα. Σκοπός του Συλλόγου είναι να δημιουργήσει και άλλα διεθνή τουρνουά beach tennis, γενικότερα να αναπτύξει το άθλημα και να προσελκύσει άτομα διαφόρου ηλικίας. Το πρώτο βήμα έγινε η ίδρυση του πρώτου συλλόγου στην Αθήνα του beach tennis και η δημιουργία του πρώτου διεθνούς τουρνουά.